Ο τρόπος που μιλάς στον εαυτό σου καθορίζει τις λύσεις που θα βρεις. Οι περισσότεροι από εμάς, όταν έχουμε ένα πρόβλημα ή ζήτημα ή θέμα, κάνουμε τις λάθος ερωτήσεις. Μία από τις κλασικές απορίες που έχουμε είναι: γιατί συμβαίνει πάντα σε μένα αυτό, γιατί είμαι έτσι, γιατί δεν μπορώ να τα καταφέρω. Το ζήτημα τώρα ποιο είναι? Ότι ο εγκέφαλός σου θα απαντήσει, αλλά θα σου δώσει απαντήσεις που σε κρατάνε κολλημένο. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα για τις σωστές ερωτήσεις. Γιατί μου συμβαίνει αυτό, τι μπορώ να μάθω από αυτό, γιατί δεν τα καταφέρνω, τι μπορώ να κάνω διαφορετικά, γιατί είμαι σε αυτή την πεσμένη ψυχολογική κατάσταση, ποιο είναι το επόμενο μικρό βήμα που μπορώ να κάνω. Οι σωστές ερωτήσεις δεν αλλάζουν μόνο τις απαντήσεις, αλλάζουν τη ζωή σου στο τέλος. Και φυσικά, εάν νιώθεις άνετα, γράψε κάτω στα σχόλια ποια ερώτηση χρειάζεται να αλλάξεις για να δεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Και κάτι τελευταίο. Ριάν, έλα εδώ. Και για να έχουμε τώρα καλό ερώτημα, για πες μας, εσύ κάνεις τη σωστή ερώτηση όταν θες τουαλέτα? Ρωτάς, πού είναι καλά να κάνω την ανάγκη μου σήμερα? Ή δεν ρωτάς καθόλου και κάνεις ότι σου κατεβάσει το κεφάλι σου? Όχι, πες τώρα σε όλους. Πες.